βοηθήσω, θα σας βοηθήσω. Κάνω ό,τι θέλετε. Όταν μου λες να σπάσεις την πόρτα, θα λέω όχι. Ψηφίστε με, θα σας καλέσω στα γενέθλιά μου. Ψηφίστε με, θα κάνω ό,τι θέλετε. Ψηφίστε με, γιατί όταν θα κολλάει ένα παιχνίδι και θα στεναχωριέστε, εγώ θα το φτιάξω. Ψηφίστε με, αλλιώς θα σου φέρω ό,τι θέλετε. Ψηφίστε, γιατί δεν θα μαλώνουμε. Θα λέτε λάθος ρηπές, θα σας βοηθάω να τις λέτε σωστά. Γιατί τους ευχαριστείς? Που με ψηφίσετε.